Ήρθαμε στο Φεστιβάλ Βοβούσας για την υλοποίηση ενός τριήμερου εργαστηρίου για το κατράνι ή κατράμι, που είναι ένα πολύ ιδιαίτερο υλικό που χρησιμοποιούνταν για την προστασία του ξύλου, για δερματικά νοσήματα σε ζώα και ανθρώπους. Και στην Ελλάδα η παράδοση αυτή εντοπιζόταν πάρα πολύ σε ένα χωριό, στο Δίστρατο ή αλλιώς Μπριάζα, ένα βλάχικο χωριό της Ηπείρου, από το οποίο εξαγόταν ουσιαστικά και σε διάφορες άλλες γειτονικές χώρες και φυσικά στον ελλαδικό χώρο. Το Φεστιβάλ Βοβούσας είναι ένα φεστιβάλ το οποίο παρουσιάζει, εκτός από μουσικές εκδηλώσεις, μια σειρά ομιλιών, εργαστηρίων, εκθέσεων φωτογραφίας και προβολών. Σε αυτό το πλαίσιο, εμείς και από μια τυχαία ανάρτηση στο διαδίκτυο, ανακαλύψαμε την ύπαρξη του Μπουλουκιού. Όσες εκθέσεις, όσες εκδηλώσεις υποστηρίζουν και ενισχύουν την άειλη πολιτιστική κληρονομιά, εμάς μας ενδιαφέρουν πάρα πολύ. Είναι μια γνώση η οποία κλείπει, χάνεται, δεν καταγράφεται, όπως κάποιες γλώσσες μπορεί να πει κανείς, αλλά ειδικά αυτό το κατράμι το οποίο το μπλέκουμε καμιά φορά με την πίσα και δεν ξέρουμε τι είναι, δεν έχει καμία σχέση. Τι είναι λοιπόν το κατράνι? Το κατράνι είναι ένα παχύρευστο, μαύρο υγρό, το οποίο έχει μια έντονη μυρωδιά και το οποίο παράγεται από την εξειδικευμένη καύση του δαδιού. Τι είναι λοιπόν το δαδί ή, όπως λέγεται στα βλάχικα, τζάντα? Το δαδί είναι το μέρος του πεύκου, το οποίο είναι εσωτερικό και το οποίο περιέχει ρητίνη. Η ρητίνη αυτή με κάποιον τρόπο εξειδικευμένο καίγεται και παράγεται το κατράνι. Η πρώτη μέρα ήταν ουσιαστικά αφιερωμένη στο στήσιμο του κατρανοκάμινου. Εντοπίσαμε το σημείο που ήταν εντός του οικισμού της Βοβούσας. Διαμορφώσαμε την κρουάπα, το λάκκο για το καμίνι. Στη συνέχεια στεγανοποιήσαμε το λάκκο με χρήση πυλοκονιάματος ή μούσγκας, όπως λέγεται εδώ στα βλάχικα. Και επιπλέον διαμορφώσαμε την τελική επιφάνεια με φύλλα χαλκού για ακόμη μεγαλύτερη στεγανότητα και ούτως ώστε να αποφύγουμε τις απώλειες στο τελικό προϊόν. Στη συνέχεια χτίσαμε το δαδί, το οποίο είναι το εσωτερικό από τα ρητινούχα πεύκα της περιοχής, τη μαύρη πεύκη, και ολοκληρώνοντας τη διαμόρφωση του καμινιού, τα επικαλύψαμε από το έδαφος και πάνω με φτέρι, την οποία την είχαμε συλλέξει από το δάσος, και η τελική επιφάνεια διαμορφώθηκε με μια λεπτή στρώση χώματος. Αυτό ουσιαστικά το κάναμε για να δημιουργήσουμε συνθήκες ατελούς καύσης, ούτως ώστε ουσιαστικά να αποστάξει το κατράμι, το οποίο εν τέλει έβγαινε μέσα από ένα χαλκοσολίνα σε ένα δοχείο που είχαμε τοποθετήσει μπροστά, μετά από αρκετές ώρες βασικά που είχε ξεκινήσει και αναπτύξει θερμοκρασία. Αυτό βοήθησαν πάρα πολύ. Δύο άνθρωποι από το Δίστρατο, ο Κώστας και ο Θανάσης Παγανιάς. Ειδικά ο Κώστας ο Παγανιάς ασχολείται με το θέμα του κατραμιού εδώ και κάποιες δεκαετίες. Και εκείνος και ο Θανάσης μαζί με εμάς, ας πούμε, καθόμασταν το πρώτο βράδυ
δίπλα από το καμίνι. Εκείνοι κοιμόντουσαν και δίπλα στο καμίνι όλες τις μέρες. Δηλαδή εξαγρυπτούσαν με βάρδιες, τόσο ώστε να μην υπάρξει κάποια πιθανότητα ανάφλεξης, ας πούμε, ή κάποιο πρόβλημα αστοχίας. Ναι, με αυτό το άγχος. Και μετά από το πρώτο βράδυ ότι ήταν συγκινητικό που ανοίξαμε, ας πούμε, το σωλήνα 4 η ώρα το πρωί κάπου ο Γρηγόρης είδε την πρώτη σταγόνα βασικά. Και το κοινοποίησε σε όλους και αρχίσανε τα χειροκροτήματα. Ψάξαμε και βιβλιογραφικά και σε άλλες πηγές πώς γινόταν, τι είναι το κατράνι, τι είναι σήμερα σαν εμπορικό προϊόν, τι εφαρμογές έχει, τι εφαρμογές είχε, ποια είναι η σχέση του με τον πολιτισμό των γλάφων κτλ. Και παράλληλα, το πολύ ενδιαφέρον νομίζω και το πολύ χρήσιμο για μας είναι ότι βρήκαμε αυτό το παράδειγμα να είναι όχι απλά ζωντανό, αλλά και αρκετά διαδεδομένο στις σκανδιναβικές χώρες και ήρθαμε σε επαφή με ανθρώπους από την Νορβηγία, ξυλουργούς και συντηρητές και επιστήμονες οι οποίοι έχουν συγκεκριμένες εκκλησίες μεσαιωνικές που κατασκευάζονταν με αντίστοιχο ξύλο, όπως ας πούμε η μαύρη πεύκη εδώ, και προστατεύονταν με κατράμι. Να πούμε ότι δεν το είχαμε ξανακάνει, ότι ξεκίνησε ήταν μια πειραματική αναπαραγωγή μικρής κλίμακας ενός κατρανοκάμινου και για να μάθουμε πώς γίνεται αυτό το πράγμα, αφενός επισκεφτήκαμε την Πριάζα, το δίστρατο Κόνιτσας, όπου ζει ο τελευταίος κατρανάς, ο Γιάννης ο Ζήσης, με το γιο του, τον Πασχάλη. Μας ανοίξαν το σπίτι τους, μας ανοίξαν την κρουάπα τους, ας πούμε, και μας δείξαν πώς γίνεται αυτό το πράγμα. Με τον Πασχάλη ήμασταν σε επικοινωνία μέχρι και την τελευταία μέρα. Τον παίρναμε τηλέφωνα για να το ρωτάμε λεπτομέρειες για τη διαδικασία. Τους ανθρώπους άκουγα παλιά ότι ασχολούνταν το περισσότερο χωριό. Το 60-70% των ανθρώπων ζούσε από αυτό το πράγμα. Έκαναν από εδώ και έφταναν μέχρι Δράμα, Σκόπια, Βουλγαρία. Ζούσε όλο το χωριό δηλαδή από αυτό. Νομίζω μέχρι το 70 θα γινόταν. Τότε τα παλιά κάναν 2-3 τόνους, δηλαδή 5 τόνους, δηλαδή 500 κιλά, 700 κιλά κατράνι. Αυτό ένα καμί. 10 μέρες, 12 μέρες. Τι, κάναν μεγάλα καμίνια εδώ. Μετά που έγινα εγώ 20-25 χρονών δεν υπήρχε κατράνι να βγάλω. Δηλαδή από τώρα πριν 50 χρόνια. Δεν πουλούσαν, δεν πήγαιναν. Γέρασαν αυτοί, τα παιδιά φύγαν, σκόρπισαν μετά. Δεν πήγαιναν κατρανάριδες τα παιδιά. Κατάλαβες, κανένα παιδί. Σαν εμένα δεν έγινε κανένας. Δεν είχε λίγα, δεν έβγαζαν λεφτά. Κατάλαβες, γι' αυτό παρατήρη σκόρπισαν τα παιδιά. Απολύσει 1 κιλό κατράνι το μήνα. Νομίζω αν υπάρχει ζήτηση θα υπάρχει και παραγωγή. Τώρα το να το κάνει ο άλλος και να το βάζει σαν αποθήκη, για να σταματήσει να υπάρχει ζήτηση, δεν υπάρχει και παραγωγή. Έτσι σε όλα τα πράγματα. Εντάξει, μας άρεσε, το κάνουμε και από μεράκι αυτό δηλαδή. Και η τιμή αυτή, ούτε καν το μεροκάματο είναι σε αυτήν την τιμή που το πουλάμε. Το κάνουμε από μεράκι περισσότερο και όχι για τα λεφτά. Επειδή η διαδικασία του κατρανοκάμινου δεν είναι μόνο στο σημείο που γίνεται αυτό, αλλά περιέχει και άλλες διαδικασίες προετοιμασίας, τη δεύτερη μέρα πήγαμε στο δάσος της Βοβούσας με ένα δαδοσυλλέκτη ντόπιο, όπου μας έδειξε πώς γίνεται αυτή η διαδικασία εντοπισμού και συλλογής του δαδιού. Και εδώ άμα πιες χάνεται. Εδώ είναι βουνό, εκεί άμα είναι πάτε Βαλεκάντα έχει 40 μέτρα πέρα. Δεν βρεις εδώ, αλλά πρέπει να το δεις όλο το... Εδώ είναι άγρια το τα δάσος, μέρη μας, κατάλαβες. είναι πολλά πράγματα. Εδώ τώρα λίγο τι είναι, πας μέσα χάνει. Λοιπόν παιδιά, αυτό είναι το δαδί. Εδώ στην Έμπε ο φίλος έχει πολύ δαδί. Αυτό είναι το δαδί τώρα. Το σκίζεις, κομματάκια και ανάβεις το τζάκι, τη σόπα Και βγάζεις κατράμι. και βγάζεις και κατράμι.
Λοιπόν, το κατράνι είναι ένα υλικό το οποίο φαίνεται ότι δεν είναι σταθερό ποιοτικά, ποσοτικά, σε ό,τι αφορά την σύστασή του. Αυτό είναι σίγουρα ένα μειονέκτημα. Μπορούμε όμως με κάποιες τεχνικές να το αντιμετωπίσουμε, να το κάνουμε πιο σταθερό ποιοτικά, να πάρουμε τα στοιχεία αυτά που μας ενδιαφέρουν περισσότερο, να τα διαχωρίσουμε και να τα αξιοποιήσουμε παραπέρα. Αυτό θα μπορούσε να γίνει βεβαίως, να περάσουμε από μια περαιτέρω επεξεργασία, ίσως πιο αυτοματοποιημένη, πιο μηχανοποιημένη ενδεχομένως, αλλά αυτό είναι και στα πλαίσια του αυτού που είπα προηγουμένως, ότι πρέπει να αξιοποιήσουμε τα εργαλεία που έχουμε σήμερα, ούτως ώστε να αξιοποιήσουμε καλύτερα και τα παραδοσιακά μας προϊόντα. Έτσι θα μπορέσουμε λοιπόν να το κάνουμε λίγο πιο τυποποιημένο, να το κάνουμε πιο σταθερής ποιότητας και έτσι πιθανώς και σε κάποιες χρήσεις, γιατί έχει ένα πλήθος χρήσεων, σε κάποιες χρήσεις να μπορέσουμε να το πιστοποιήσουμε κιόλας, ούτως ώστε να μπορεί να γίνει και πιο αποδεκτό από την αγορά. Τυποποίηση και παράδοση ακούγεται ότι δεν πάνε μαζί, αλλά νομίζω ότι μπορούν να πάνε και σε κάποιες περιπτώσεις θα λέγω ότι είμαστε υποχρεωμένοι να το κάνουμε. Για να διατηρήσουμε την παράδοση πρέπει με κάποιο τρόπο να προχωρήσουμε σε κάποιο τύπου πιστοποίηση, τυποποίηση αν θέλετε. Αυτό βέβαια αφορά ειδικές περιπτώσεις ανά την ώρα. Δίστρατο, μια ιστορία που δεν έχει πεθάνει, δηλαδή υπάρχει ο τελευταίος γνώστης της παραγωγής του καταρνιού, είναι η στήριξη της κοινότητας σε επίπεδο κοινωνικού ιστού. Δηλαδή, εάν η δημογραφική πυραμίδα κλείνει προς τις μεγάλες ηλικίες, αναρωτιέσαι ποιος θα μπει σε αυτή την υπόθεση να παράγει κατράμι. Άρα πρέπει να δούμε το ζήτημα της συγκράτησης του όποιου πληθυσμού υπάρχει σήμερα νεανικού στο χωριό και με βάση αυτό να δούμε τη δυνατότητα επιστροφής κάποιων νέων ανθρώπων οι οποίοι θα μπορούσαν να ξαναπιάσουν το νήμα της παραγής κατραμιού και να το κάνουν γνωστό, βέβαια να αποκτήσουν την τεχνογνωσία από τους τελευταίους κατραμάδες που είναι ουσιαστικά ένας συν ένας. Για μένα όλες οι πρακτικές, είτε κατασκευαστικές, είτε ψυχαγωγικές, πολλές φορές οι προηγούμενες γενιές τα αποτινάζουν από πάνω τους σαν κάτι παλιό, με κακές μνήμες. Νομίζω εμπεριέχουν πολλά στοιχεία για τρόπους συμβίωσης. Μπορεί να μην κάτσουμε να φτιάξουμε κατράμι για να το πουλήσουμε, αλλά η πρακτική του να το κάνεις σου δίνει γνώση για συλλογικές μορφές δράσεων. Ή αντίστοιχα, μετά, νομίζω ότι και μόνο να το αναβιώσεις, το καταγράφεις, το ερευνάς, ξεκινάει μια καταχώρηση αυτής της πρακτικής, να μην πεθάνει με αυτούς που φεύγουν, που δυστυχώς αυτό συμβαίνει σε πολλά πράγματα, και μετά, με σωστές πρωτοβουλίες, θεωρώ άξιο να παραμένει σαν γνωστή πρακτική. Γενικά, ρε παιδί μου, η φυσική δόμηση έχει πολύ ενδιαφέρον, γιατί βλέπεις στην αρχιτεκτονική ότι εν τέλει κάνει έτσι βίαιες κινήσεις πάνω στο περιβάλλον με το πετό, με τα υλικά αυτά τα πιο σύγχρονα. Οπότε κάπως έχει πολύ ενδιαφέρον να δεις πώς αυτό μπορεί να έρθει σε μια αρμονία, ας πούμε, και με τη φύση και με το περιβάλλον.
I did want to say something about what's happening in Greece, which is different from what's happening in Western Europe, is that somehow there's been a generation missing here, and so the thirst for knowledge is only what I see in the generation of the people that are in their 30s and 40s. I really look forward to seeing this missing gap in Greece being taken back. So here it's really nice to see this next generation after me looking for a different meaning than money or whatever it is. That's why I really appreciate what Boulouki are doing. Μετά από αυτό το βιωματικό εργαστήριο υπάρχουν πλέον πάνω από 20 μάρτυρες του πώς μπορεί να λειτουργήσει κάτι τέτοιο και δεν είναι μόνο μια οικογένεια, ας πούμε, στο Δίστρατο. Και γενικότερα να κατανοήσουμε ότι αυτά τα χωριά που τα επισκεπτόμαστε σαν τουρίστες κυρίως, οι περισσότεροι, δεν είναι μόνο γι' αυτό. Δεν είναι μόνο η φυσική τους ομορφιά, ας πούμε, που μπορούμε να την απολαμβάνουμε από την πλατεία πίνοντας τον καφέ μας, ας πούμε. Είναι και χωριά με μεγάλη τεχνική κληρονομιά και τεχνογνωσία στη διαχείριση του νερού, στην υδροκίνηση, στην διαχείριση του δάσους, στη διαχείριση και μη ξύλινων τέλος πάντων προϊόντων του δάσους όπως το κατράμι. Και αυτά είναι σημαντικά στοιχεία αν θέλουμε να μιλήσουμε για τη βιώσιμη ανάπτυξη οποιοδήποτε τόπου. Να κατανοήσουμε τις τεχνικές του δυνατότητες, να κατανοήσουμε την κληρονομιά του και την τεχνογνωσία του και τους μάστορές του και τις πρώτες ύλες του και αυτός είναι ένας βασικός λόγος για τον οποίο κάνουμε βιωματικά εργαστήρια. Δηλαδή πάμε στον ίδιο τον τόπο, κάνουμε κάτι το οποίο εκείνη τη στιγμή εκκινεί μια μικρή άλλη παραγωγική διαδικασία στο πλαίσιο μιας κοινότητας. Και να αντιληφθούμε δηλαδή και τη διαδικασία σαν μέρος αυτής της κληρονομιάς και του σήμερα και το παραγόμενο προϊόν, ας πούμε, και την τεχνογνωσία αυτή σαν κάτι που μπορεί να προσφέρει και πέραν αυτού του τόπου. Και να ζήσουμε ουσιαστικά μέσα σε αυτό το φυσικό περιβάλλον, να συνδιαλαβούμε με τους ντόπιους, με την τοπική κοινότητα, με την κληρονομιά που εν πάση περιπτώσει συνεχίζει να υπάρχει στην κοινότητα αυτή. Και ίσως να συνεχιστεί και περαιτέρω και να κάνει και τους νέους ανθρώπους ίσως να ασχοληθούν με αυτό και να μην είναι μόνο ο τουρισμός που τους κρατάει, ας πούμε, στα χωριά τους, αλλά και αυτές οι παραδοσιακές τεχνικές και διαδικασίες οι οποίες για αιώνες προσέφεραν, ας πούμε, το ψωμί τους, τους δίνανε το βιοπορισμό τους.